κείμενο με λευκά γράμματα σε μαύρο φόντο. Το επεισόδιο Society Uncensored, Αναπηρία και πολιτισμός, ορατότητα και αναπαράσταση είναι πλήρως προσβάσιμο και συνοδεύεται από ανοιχτή ακουστική περιγραφή για άτομα με οπτική βλάβη, ενσωματωμένη διερμηνία στην ελληνική νοηματική γλώσσα και υπότιτλους για άτομα με ακουστική βλάβη. Από κάτω ακολουθεί το ίδιο κείμενο στα αγγλικά. Σούρουπο στην Αθήνα. Τα φώτα της πόλης έχουν ανάψει. Ένα παλιό, μεγάλο βιομηχανικό κτίριο ορθώνεται επιβλητικό. Η οθόνη, χωρισμένη στα δύο, προβάλλει διαδοχικά όψεις του κτιρίου κάτω από τον νυχτερινό ουρανό. Μια σιδερένια εξωτερική σκάλα καταλήγει στην ταράτσα του κτιρίου, με φωταγωγημένο το κάθε τη σκαλί στο ελικοειδές τελείωμά της. 6 άτομα εμφανίζονται με πλάτη ανηφορίζοντας έναν διάδρομο στον εξωτερικό χώρο του ίδιου κτιρίου. Φορούν όλοι τους χοντρά μπουφάν και πανοφόρια και 3 από αυτούς είναι σε αναπηρικά αμαξίδια. Πλησιάζουν μια ανοιχτή πόρτα και μπαίνουν μέσα. Με λευκά αγγλικά γράμματα αναγράφεται στην οθόνη «Ονάσεις» και ο τίτλος του δεύτερου επεισοδίου «Society Uncensored, Disability and Culture, Visibility and Representation». Discussion Series 19 Δευτέρου 2023. Σιγά σιγά, τα άτομα παίρνουν τις θέσεις τους και κάθονται ημικυκλικά σε έναν μεγάλο εσωτερικό χώρο, όπου είναι στημένες τριγύρω κάμερες, φώτα, τρίποδα και καρέκλες. Από αριστερά προς τα δεξιά, πρώτος κάθεται ο Πάνος Παράσχου, κωφός χορευτής. Δίπλα του είναι ο Σπύρος Δαντανίδης, κινηματογραφιστής, αντιπρόεδρος του Συλλόγου Περπατώ και συνδιαχειριστής της σελίδας Cool Creeps. Δίπλα του βρίσκεται η Έλλη Δρίβα, ηθοποιός. Ακολουθεί η Θάλια Κιούση, υπεύθυνη επικοινωνίας του Φεστιβάλ Υπερηφάνειας Αθήνας, και η Κατερίνα Βρανά, stand-up comedian. Δίπλα της κάθεται η Μέντι Μέγα, χορογράφος, και στην τελευταία θέση η διερμηνής νοηματικής Μανουέλα Καγιοπούλου και Άννα Λιάκου. Ο Σπύρος παίρνει πρώτος το λόγο και συντονίζει τη συζήτηση. Είναι 24 χρονών, σε αναπηρικό αμαξίδιο, μικρός όμως και μελαχρινός με λίγα γένια. Ξεκινάμε. Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους, σε όλες και σε όλα. Εγώ είμαι ο Σπύρος, βρισκόμαστε στο στούντιο της Στέγης στη Λεγάκη και είμαι πολύ χαρούμενος που βρισκόμαστε εδώ. Θα κάνουμε μια πολύ όμορφη συζήτηση, η οποία έχει να κάνει με την αναπηρία και τον πολιτισμό, με την ορατότητα των αναπήρων και την αναπαράστασή τους, βάζοντας και τα δύο στην εξίσωση και βλέποντας ότι το ένα επηρεάζει το άλλο. Ότι η αναπαράσταση των αναπήρων στα μέσα, με το πώς γίνεται λαθασμένη, ότι περνάει από φίλτρα τα οποία δεν περνάνε μέσα από τις φωνές των αναπήρων και από τα βιώματά τους και από τη σκέψη τους, δεν περνάνε μέσα από τα δικαιώματά τους, τα δικαιώματά μας και τις κοινωνικές μας απαιτήσεις. Αυτή η κακή αναπαράσταση ουσιαστικά καταφέρνει και αποκλείει τους αναπήρους και από το κοινωνικό σύνολο και από τη σκηνή, από το φακό, από ένα έργο μη οπτικό, από ένα αφήγημα, και ουσιαστικά δημιουργείται μια στρέβλωση η οποία μας αφαιρεί και την κοινωνική μας ιδιότητα, φέρνοντας μας στο περιθώριο γενικότερα. Αυτό διατυπώνει παράλληλα και το ότι η αναπηρία δεν είναι στα σώματά μας, δεν είναι η διάγνωση που έχουμε. Το ότι εγώ γεννήθηκα με ένα γονίδιο το οποίο δεν αντιλαμβάνονταν τη μυϊκή λειτουργία, το ότι ο Πάνος γεννήθηκε κωφός. Αναπηρία είναι ουσιαστικά η επιβολή των εμποδίων, η οποία τίθεται από πολιτεία και κοινωνία, και αυτά τα εμπόδια ουσιαστικά σου αφαιρούν τη δυνατότητα να συμμετέχεις. Οπότε είναι όχι κάτι το οποίο κατασκευάστηκε κοινωνικά, αλλά κάτι το οποίο επιτελείται κοινωνικά και πολιτιακά. Σε γαλάζιο φόντο αναγράφεται κείμενο με γραφικά. 1,2 δισεκατομμύρια άτομα στον κόσμο βιώνουν αναπηρία. Στα δεξιά του κειμένου, ένας μικρός κύκλος σχηματίζεται που αναπαριστά τη ρόδα ενός αναπηρικού αμαξιδίου. Έπειτα σκιαγραφείται το περίγραμμα ενός ανθρώπου να κάθεται στο αμαξίδιο. Στην Ευρώπη, 30% των ανάπηρων νέων βρίσκεται εκτός εργασίας ή εκπαίδευσης. Ο κύκλος του αμαξιδίου με το ανθρωπάκι ξανασχεδιάζεται και χρωματίζεται κίτρινο ένα μικρό μέρος από το περίγραμμα του κύκλου. Στην Ελλάδα, 52 με 57% των ανάπηρων νέων βρίσκεται εκτός εργασίας ή εκπαίδευσης. Το περίγραμμα της ρόδας του αμαξιδίου χρωματίζεται κίτρινο κατά το ήμιση. Στην Ελλάδα δεν έχει γίνει ποτέ καταγραφή των αναπήρων. Με μαύρες κουκίδες σε διαφορετικούς σχηματισμούς αναγράφονται από κάτω οι αριθμοί από το 1 έως το 9 σε γραφή Braille. Πίσω στο στούντιο της Στέγης, προβολής, καλώδια, κουτιά και άλλα τεχνικά εξαρτήματα είναι διάσπαρτα στο χώρο. Ο Σπύρος συνεχίζει. Έχω μια πολύ βασική ερώτηση, η οποία αναφέρεται σε όλους και όλες σας. Όποιο θέλει μπορεί να απαντήσει. Αλλά να ξεκινήσουμε την Έλλη. Πόσο συχνά βλέπουμε κάποιον ανάπηρο άνθρωπο έξω, στον αστικό ιστό, εδώ στην Αθήνα ή και αλλού στην Ελλάδα?
Η Έλλη Δρίβα είναι 36 ετών σε αναπηρικό αμαξίδιο. Είναι λεπτοκαμωμένη με κόκκινα ίσια μακριά μαλλιά και λευκή επιδερμίδα. Φορά μαύρη μακριά δερμάτινη φούστα. Εγώ θέλω να θέσω αλλιώς το ερώτημα. Κατά πόσο θεωρούμε ότι πρέπει να βλέπουμε στον αστικό ή στο ανάπηρο έξω. Δηλαδή, κατά πόσο είναι δικαίωμά του να είναι έξω. Και ποιος θα του ορίσει αυτό το δικαίωμα. Θα οριστεί από την πολιτεία, από τον ίδιο τον ανάπηρο πολίτη. Χειρίζομαι το μετρό πάρα πολύ. Είμαι λοιπόν στην πλατεία Συντάγματος, γυρίζω προσπαθώντας να φτάσω στα ασανσέρ και με σταματάει ένας άνθρωπος σκαλιά, όχι πολύ νέος, και μου λέει «Χαίρομαι πάρα πολύ που είσαι μαζί μας». Και εκείνη την ώρα παθαίνω σοκ, λέω «Έχει γούστο να είναι καμιά πορεία και να μην ξέρω από ποια πορεία έρχονται τώρα». Ναι. Ποιοι είναι αυτοί έξω? Και λέω «Έχει γούστο». Και μου λέει «Όχι, που είσαι μαζί μας εδώ». Και εγώ έντρομη λέω «Συγγνώμη, τι είναι εδώ?» Και μου λέει «Εδώ είναι το Σύνταγμα». Καταλαβαίνετε. Έκανε μια ξενάγηση ο άνθρωπος, αλλά του φαίνονταν πολύ περίεργο το ότι κυκλοφορούσε μια γυναίκα. Δεν ήταν πολύ αργά, αλλά κυκλοφορούσε μια γυναίκα έξω, ξέρω εγώ, μόνη της και πήγαινε στο μετρό. Συζήτησε να σε πάει στο ίδρυμα μετά, να σε βοηθήσει να γυρίσει στο ίδρυμα ή κάτι τέτοιο? Ρωτάμε νόημα η Θάλια Κιούση. Όχι. Στο σπίτι που έχει τελειώσει. Δεν θέλω να προχωρήσει τόσο πολύ. Θέλουν να δείξουν τη χαρά τους και δεν ξέρουν πώς. Εγώ ήθελα να βοηθήσουν και δεν ξέρουν πώς. Η Κατερίνα Βρανά σχολιάζει. Έχω συναντήσει πολύ πιο πολύ θετική αντιμετώπιση που δεν ξέρουν πώς να την εκφράσουν παρά αρνητική. Υπάρχουν και τα δύο. Αυτό είναι αδιαφεσβήτητο. Η βασική απορία είναι και η σκέψη μου γιατί δεν μπορούν και δεν ξέρουν να το εκφράσουν. Γιατί έχουν τη θετική διάθεση, έχουν την καλή διάθεση, αλλά δεν έχουν ούτε τα θεμέλια ούτε το φόντο για να μπορέσουν να το εκφράσουν σωστά. Δηλαδή το ότι έχουμε μάθει και έχουμε γνωρίσει τον ανάπηρο στις ταινίες του Hollywood ως τον κακό ή τον κακόμοιρο ή τον άνθρωπο ο οποίος θα πρέπει να το θαυμάσουμε de facto. Μόνο και μόνο επειδή η ιδιότητά του είναι το ότι έχει βλάβει, είναι ανάπηρος. Την Έλλη με της είπε μαζί ότι χαίρομαι πολύ που είστε μαζί μας επειδή σε θεώρησε μια πολύ τεράστια και σπουδαία προσωπικότητα που είναι στο Σύνταγμα. Επειδή θεωρεί ότι η Έλλη δεν μπορεί να είναι έξω, δεν έχει αυτή τη δυνατότητα γιατί στη στερεί το σώμα της. Η Μέντι Μέγα είναι γύρω στα 40, λεπτή, με κοντά καστανόξανθα μαλλιά και λευκή επιδερμίδα. Φορά ανοιχτόχρωμο πουκάμισο και σκούρο παντελόνι. Πάνω σε αυτό το θέμα της ορατότητας και της αορατότητας υπάρχει και μια αντίφαση, γιατί όταν ο ανάπηρος βγει έξω και οι συνθήκες το επιτρέπουν, ταυτόχρονα υπάρχει αυτή η αίσθηση της υπερορατότητας, δηλαδή ότι γίνεται κάπως ένα θέαμα. Πρέπει να έχει πολύ συνείδηση, ας πούμε, του σώματός του εκείνη τη στιγμή, ότι γίνεται ένα θέαμα και αυτό έρχεται πάλι σε αντίφαση με το γεγονός ότι οι ανάπηροι δεν είναι ορατοί στη δημόσια σφαίρα σαν ενεργά υποκείμενα, σαν ενεργοί παίχτες, ας πούμε. Η Κατερίνα Βρανά είναι γύρω στα 40 σε αναπηρικό αμαξίδιο. Έχει μακριά σκούρα κατσαρά μαλλιά και φορά ροζ πλεκτή μπλούζα και σκούρο παντελόνι. Δεν υπάρχει καθημερινό απεικόνισμα ανάπηρου. Στην καθημερινότητα. Υπερβαίνουμε τα εμπόδια και τις βλάβες μας ή το καημένο του παιδί ή αυτό το δύναμη ψυχής που το λατρεύω. Έχω τεράστια δύναμη ψυχής υπηρεσία και αυτό που εμένα με σκοτώνει είναι, πιστεύω ότι αντί να έχεις ήκτο και λύπηση προς οποιονδήποτε περνάει κάποια δυσκολία, υπάρχει τεράστια ανάγκη από κατανόηση και πρακτική βοήθεια. Για να υπάρχει κατανόηση πρέπει να υπάρχει εκπαίδευση. Και εκείνη που νομίζω πάσχουμε πάρα πολύ. Γιατί η εκπαίδευση θα σου δώσει και τη δυνατότητα κατανόησης και τι πρακτική βοήθεια μπορείς να δώσεις. Γιατί για να ζήσουμε εμείς καθημερινή ζωή θέλουμε
πρακτική βοήθεια. Σε ένα φωτεινό δωμάτιο, ο Γρηγόρης Χρυσικός, 27 ετών με κοντά βαμμένα ξανθά μαλλιά, φορά ροζ πουλόβερ. Ιδιωτικός υπάλληλος, αθλητής και συνδιαχειριστής της σελίδας Cool Creeps. Η καθημερινότητα για ένα άτομο σαν και εμένα, δηλαδή ενός τετραπληγικού που κάθεται σε αμαξίδιο, είναι βασικά καθιστική. Καταλαβαίνω ότι το χιούμορ μου είναι μάλλον κακό, οπότε θα μιλήσω λίγο πιο σοβαρά. Η καθημερινότητά μου βασικά χρειάζεται πολύ χιούμορ και πολύ σκληρή πέτσα, γιατί θα αντιμετωπίσω πάρα πολύ συχνά εμπόδια και συμπεριφορές που δεν μου αρέσουν και μπορεί να με επηρεάσουν ψυχολογικά. Οπότε σε κάποιο βαθμό αναπτύσσουμε και εμείς τα ανάπηρα άτομα μια αναισθησία. Και αυτό δεν είναι πάντα καλό, γιατί κάποιες φορές όταν βλέπουμε ένα εμπόδιο, όταν βλέπουμε μια συμπεριφορά, πρέπει να μιλάμε και να φωνάζουμε και να ακουγόμαστε, γιατί η αναισθησία πάντα και το να πούμε εντάξει, πέρασε τώρα, δεν είναι και τίποτα, δεν φέρνει την αλλαγή. Πίσω στη συζήτηση. Το βασικό είναι να θέσουμε εαυτόν και την κοινότητα μαζί και πέραν από τον κοινωνικό χώρο να επανέλθω στη Μέντι και να ρωτήσω για το χώρο της σκηνής, για το χώρο ο οποίος λαμβάνει και τις προβολές και τα φώτα και την έκθεση. Πόσο συχνά βλέπουμε και έναν ανάπηρο άνθρωπο? Πιστεύω ότι ο χορός είναι ένα προνομιακό πεδίο για να αλλάξει αυτό. Είναι αρκετές δεκαετίες δηλαδή που υπάρχουν κοινότητες ανθρώπων που προσπαθούν να δημιουργήσουν ένα νέο παράδειγμα πάνω στη σκηνή. Εγώ προσωπικά πρώτη φορά χόρεψα με ανάπηρους χορευτές, πρέπει να ήταν κοντά στο 2000, ίσως και λίγο πιο πριν. Και έκτοτε είχα μια σταθερή επαφή με ανάπηρους χορευτές και μέσα από τα έργα του Κωνσταντίνου Μίχου και ύστερα με τα προγράμματα της Στέγης. Βλέπει κανείς χορευτές με αναπηρία πάνω στη σκηνή, σίγουρα όχι όσο θα έπρεπε και όσο θα μπορούσαμε, αλλά πιστεύω ότι είναι ένας χώρος που δίνει ελπίδα. Στιγμιότυπα από το iDance προσβασιμότητα ατόμων με αναπηρία στην εκπαίδευση του σύγχρονου χορού 2017. Ένα χέρι αιωρείται νοχελικά. Γυμνά πόδια βαδίζουν σε ένα πάτωμα. Άντρες και γυναίκες χορεύουν άλλοτε δυναμικά και άλλοτε αέρινα. Dance communicates and expands the universal language of communication, giving birth to joy, beauty, and the advancement of human knowledge. Ένα ζευγάρι νέων χορευτών σε αναπηρικά αμαξίδια απλώνουν τα χέρια τους ο ένας προς τον άλλον. Ένας άντρας και δύο γυναίκες κρατούν πλακάτ που γράφουν στα αγγλικά «Μπορώ να εκφραστώ χωρίς λόγια. Ζωντανεύω. Τρέφει την ψυχή μου». Μέσα στο Μουσείο της Ακρόπολης, μια ομάδα χορευτών, νέων και μεγαλύτερων, ανδρών και γυναικών, με και χωρίς αναπηρικό αμαξίδιο, διασχίζουν ένα φωτεινό λευκό διάδρομο χορεύοντας. Κινούνται ελεύθερα με παιχνιδιάρικη διάθεση και πλατιά χαμόγελα. Ανοίγουν τα χέρια τους διάπλατα, πηδάνε ψηλά, βουτάνε στο πάτωμα, περιστρέφονται, ενώνονται και χωρίζουν. Περαστικοί και καθήμενοι τους χαζεύουν. Στο γραφείο της, η Μπετίνα Παναγιωτάρα, ερευνήτρια χορού και δραματουργός. Είναι γύρω στα 40, με ίσια καστανόξανθα μαλλιά και γυαλιά. Φορά σκούρο κοντομάνικο μπλουζάκι. Η συμπερίληψη στην τέχνη και συγκεκριμένα στο χορό και στις παραστατικές τέχνες αφορά στη συμπερίληψη ανθρώπων με και χωρίς αναπηρία στην ίδια ομάδα, για παράδειγμα. Είναι μια φιλοσοφία που σε καλεί να ξανασκεφτείς το χώρο στον οποίο βρίσκεσαι, το πώς λειτουργεί αυτός, τι σύνορα έχει φτιάξει και το τι ουσιαστικά στερεότυπα χτίζει. Η χώρα στην οποία έχει αναπτυχθεί ο συμπεριληπτικός χορός από τη δεκαετία του 70 και συνεχίσει να αναπτύσσεται πρωτίστως είναι η Μεγάλη Βρετανία. Και αυτό έχει να κάνει άμεσα με τα πολιτικά κινήματα της δεκαετίας του 70 για τα δικαιώματα των ανθρώπων με αναπηρίες. Θα έλεγα λοιπόν ότι και στην Ελλάδα, που είναι ο χώρος στον οποίο και εγώ δραστηριοποιούμε, ότι υπάρχει ένας ενεργός χώρος, ζωντανός, που τα πράγματα συζητούνται, οι δυσκολίες είναι γνώριμες σε όλους, αλλά επικρατεί, θα έλεγα, περισσότερο έτσι η ελπίδα και το πάθος ότι θα το καταφέρουμε. Θα συμβεί όλο και περισσότερο, θα συμβεί να μην χρειάζεται να πούμε τι είναι συμπεριληπτικός χορός, να είναι απλά χορός για όλους. Σε μια κοινωνία λοιπόν και σε μια κοινωνική πραγματικότητα που διαρκώς δυσκολεύει και, για να το πω κομψά, αγριεύει, θεωρώ ότι η συμπερίληψη είναι πάρα πολύ σημαντική, γιατί έρχεται χέρι με χέρι με την πρακτική της συνεργασίας, με την αξία της ενσυναίσθησης, με την έννοια της κοινότητας.
Και για εμένα χωρίς αυτά δεν μπορούμε να πάμε παρακάτω. Θα φτάσουμε σε ένα σημείο αποκλεισμού που δεν θα χωράει κανένας μας. Στιγμιότυπα από τα γυρίσματα της ταινίας Handbrake 2021. Σε έναν δρόμο με γκράφιτι, μια νεαρή καστανόξανθη κοπέλα με μπερέ σε αναπηρικό αμαξίδιο, η Πατρίτσια Τόσκα, αναγκάζεται να κατέβει από το δύσβατο πεζοδρόμιο και να συνεχίσει την πορεία της στο δρόμο. Σε έναν γκρι χώρο, δίπλα από την Πατρίτσια, φαρμακοποιό και συνδημιουργό του Handbrake, κάθεται η Αντιγόνη Καρνεσιώτη, ψυχοπαιδαγωγός, σκηνοθέτρια και σεναριογράφος του Handbrake. Είναι μελαχρινή, με μακριά μαλλιά. Με την Πατρίτσια, πριν περίπου 2,5 χρόνια, αποφασίσαμε ότι θέλαμε να κάνουμε κάτι για την έλλειψη της προσβασιμότητας στην Αθήνα. Έχουμε συμμετάσχει σε πολλά δρόμενα μαζί. Έχουμε περπατήσει πολλούς δρόμους της Αθήνας μαζί. Περπατήσει και ρολάρι. Και θέλαμε να αναδείξουμε τις δυσκολίες αυτές μέσα από κάτι πολιτιστικό, κάτι καλλιτεχνικό. Σκοπός είναι να αναδείξουμε τις πολλαπλές ταυτότητες των ανθρώπων και να γίνονται συμπεριληπτικές ταινίες, συμπεριληπτικά θεατρικά έργα, με έναν θίασο ο οποίος θα είναι μεικτός, ακριβώς, μεικτός. Στον ελληνικό καλλιτεχνικό χώρο δεν υπάρχει η παρουσία καλλιτεχνών με αναπηρία έντονη. Εντάξει, έχουμε δει κάποια ελάχιστα παραδείγματα μέσα σε όλες αυτές τις δεκαετίες που έχουν περάσει. Ωστόσο, δεν έχουμε μία συνεχή παρουσία ατόμων με οποιαδήποτε αναπηρία, είτε κινητική, είτε όρασης, είτε ακοής. Σαν ζωγραφιές που κινούνται σε έντονες αποχρώσεις, προβάλλονται στιγμιότυπα από το iDance προσβασιμότητα ατόμων με αναπηρία στην εκπαίδευση του σύγχρονου χορού 2017. Άντρες και γυναίκες, με και χωρίς αναπηρία, μόνοι και σε ζευγάρια, χορεύουν. 2 άντρες σε ένα αναπηρικό αμαξίδιο κινούνται μαζί. 2 νεαρές κοπέλες χορεύουν και περιστρέφονται ανέμελα κρατώντας μια κορδέλα. Πίσω στη συζήτηση. Πάνω. Θέλω να σε ρωτήσω, για να γίνεις χορευτής, είχες παρατηρήσει, είχες δει άλλους κοφούς χορευτές ή άλλους ανάπηρους χορευτές με άλλες βλάβες και να πεις ότι θέλω να το κάνω κι εγώ αυτό, ήταν κάτι που βγήκε από μέσα σου και το ξεκίνησες έτσι? Ο Πάνος είναι 26 χρονών, καστανός με μουστάκι. Φοράει σκούρο κοτλέ πουκάμισο και μαύρο παντελόνι. Μιλάει στην νοηματική γλώσσα και η διερμηνέας τον μεταφράζει. Όταν ήμουν σε μικρή ηλικία, είχα δει τόσο κοφό ηθοποιό, όσο και κοφό χορευτή. Αλλά δεν μπορώ να πω ότι μου είχε κάνει μεγάλη εντύπωση. Μου είχε φανεί κάτι φυσιολογικό. Νομίζω πως ήταν κάτι που βγήκε από μέσα μου. Περνώντας τα χρόνια, είχα δοκιμάσει διάφορα αθλήματα. Όταν ήμουν 7 χρονών, η πρώτη μου επιρροή από το χορό, το πρώτο μου ερέθισμα, ήταν όταν έβλεπα την αδερφή μου να χορεύει. Δεν μπορώ να πω ότι το είχα συνειδητοποιήσει απόλυτα. Πίστευα ότι είχα βρει αυτό που περίπου μου ταιριάζει. Επί σειρά ετών είχα δοκιμάσει πολλά διαφορετικά αθλήματα, αλλά καταλάβαινα ότι ο αθλητισμός δεν είναι αυτός που με γεμίζει. Ήξερα λοιπόν πως ο χορός είναι αυτό που μου ταιριάζει. Κάποια στιγμή στο γυμνάσιο, στο σχολείο κοφών στο Πανόραμα Θεσσαλονίκης που ήμουνα, ήρθαν 2 Άγγλοι προκειμένου να οργανώσουμε μια χορευτική παράσταση. Ο ένας ήταν ηθοποιός και η άλλη χορεύτρια. Ο ηθοποιός ήταν κοφός και η χορεύτρια ακούουσα, η οποία γνώριζε την νοηματική γλώσσα. Όταν με είδαν να χορεύω και κατάλαβαν πόσο μου άρεσε, με ρώτησαν αν πηγαίνω σε σχολή χορού και τους απάντησα αρνητικά. Τότε λοιπόν με ρώτησαν γιατί δεν πάω να γραφτώ σε μια σχολή χορού. Μου είπαν μάλιστα πως αν αρχίσω να παρακολουθώ μαθήματα χορού, θα έχω μεγάλη εξέλιξη και θα γίνω καλός. Βέβαια, οι συμμαθητές μου συνήθως μου έλεγαν πως ο χορός είναι μόνο για τα κορίτσια, πως δεν είναι κάτι που ταιριάζει στα αγόρια. Έπειτα από αυτά που μου είπαν οι Άγγλοι, νομίζω ότι τότε βρήκα το θάρρος και αποφάσισα να πάω σε σχολή χορού. Πραγματικά πιστεύω ότι αυτές οι προσλαμβάνουσες, αυτά τα ερεθίσματα ήταν που με επηρέασαν και αποφάσισα να ξεκινήσω χορό. Νομίζω επίσης ότι στάθηκα πολύ τυχερός, γιατί δεν υπήρχε ποτέ περιορισμός από την οικογένειά μου. Ήμουν πάντα ελεύθερος να κάνω τις επιλογές μου. Αυτή η στάση της οικογένειάς μου είναι κάτι το οποίο με χαροποιεί πολύ.
Στιγμιότυπα από την Work in Progress χορογραφία «Το άλλο μου εγώ» της Σοφίας Ζάγκα στο πλαίσιο του Europe Beyond Access το Δεκέμβριο του 2021. Σε μια ημισκότεινη σκηνή, ο Πάνος εκτελεί το σόλο του με μεγάλες και ελαστικές κινήσεις σε όλο του το σώμα. Μετακινείται αέρινα στον χώρο, μαζεύοντας και ανοίγοντας κάθε τόσο τον κορμό του. Πίσω του είναι στημένος ένας μεγάλος καμβάς και μια γυναίκα ζωγραφίζει με ζωηρά χρώματα πάνω του. Στα δεξιά, ένας άντρας εκτελεί μικρές συνεχείς κοφτές κινήσεις. Πίσω στο στούντιο, 3 εικονολήπτες είναι ολόγυρα στημένοι πίσω από τις κάμερές τους. Και να προχωρήσουμε, Έλλη, με μια σημαντική ερώτηση για το πώς βρίσκεται μια ανάπηρη γυναίκα στις θεατρικές σκηνές της Αθήνας, άμα φτάνει στις θεατρικές σκηνές της Αθήνας και πώς μαθαίνει κάποιος ανάπηρος άνθρωπος που θέλει να γίνει ηθοποιός την τέχνη της υποκριτικής. Ξεκινάμε πρώτα το τι είναι θέατρο για τον καθένα και πόσο μέσα του επιδρά και πόσο επιθυμεί τέλος πάντων να ασχοληθεί με όλο αυτό. Από τη δική μου εμπειρία ήταν πολύ δύσκολο, γιατί μέχρι βασικά το 2017 δεν υπήρχε δυνατότητα ούτως ή άλλως να γίνει κάποιος ανάπηρος ή ανάπηρη ηθοποιός. Για την ακρίβεια απαγορευόταν δια νόμου κάτι τέτοιο. Χαρακτηριστικά θυμάμαι ότι στη σχολή μου είπανε, όταν θέλησα να δώσω εξετάσεις για μια πολύ καλή δραματική σχολή, μου είπαν απλά απαγορεύεται η είσοδος και μου το έκλεισαν. Οπότε άρχισα να μαζεύω απομονωμένα τα μαθήματα που θα μπορούσα να διδαχθώ σε μια δραματική σχολή. Όμως έρχεται η άρση του νόμου το 2017 και δίνει το δικαίωμα σε έναν άνθρωπο. Ωστόσο, πρακτικά δεν είναι ακόμα εύκολο. Δεν υπάρχουν παντού προσβάσιμες σχολές, όχι μόνο στις υποδομές, αλλά όσον αφορά και τους καθηγητές, όσον αφορά και το σχεδιασμό των μαθημάτων. Σε ένα χώρο με γλάστρες, ο Χρήστος Παπαμιχαήλ, καλλιτέχνης και ιδρυτής της Liminal, είναι γύρω στα 30 με πυκνό καστανομούσι χωρίς μαλλιά. Στην Ελλάδα σήμερα δεν υπάρχουν ισότιμες ευκαιρίες στην καλλιτεχνική εκπαίδευση για τα ανάπηρα άτομα. Η έλλειψη ουσιαστικής και πραγματικής επαγγελματικής εκπαίδευσης μπορεί δυστυχώς να αφήνει ή μάλλον να περιορίζει τα ανάπηρα άτομα στη σφαίρα του ερασιτεχνισμού, στο κομμάτι της τέχνης. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να δημιουργείται ένας φαύλος κύκλος, δηλαδή ο χώρος του πολιτισμού ή το κοινό να πιστεύει ότι τα ανάπηρα άτομα μπορούν να ασχοληθούν μόνο ερασιτεχνικά με τον πολιτισμό, αλλά και τα ίδια τα ανάπηρα άτομα να μην έχουν ισότιμες ευκαιρίες για να εκφραστούν και να δημιουργήσουν. Και έτσι δυστυχώς όλοι χάνουμε ένα πλεονέκτημα, θα έλεγα, του να εμπλουτίσουμε και να φτιάξουμε τέχνη και πολιτισμό ο οποίος μιλάει για όλους, φτιάχνεται από όλους και αντί να θέτει εμπόδια τα αναιρεί, τα αφαιρεί. Απόσπασμα από τη θεατρική παράσταση Μεταξία της ομάδας Θέαμα. Η Έλλη, στο αναπηρικό της αμαξίδιο, βρίσκεται μόνη στη σκηνή. Κοιτάζει τριγύρω με βλέμμα ανήσυχο. Αναπνέει κοφτά και πιάνει νευρικά το μέτωπό της. Κοιτάζω. Στο απόλυτο σκοτάδι ξεχωρίζει μόνο ένα φως που πέφτει πάνω της. Το αισθάνομαι. Θα λένε ότι είναι τρελή. Ότι είμαι σαλεμένη. Ταξί! Φορά ένα μακρύ λεπτό σοκολατί φόρεμα και έχει τα μαλλιά της μαζεμένα. Χαμογελά αμήχανα. Σαλεμένη. Για λίγο μένει ανέκφραστη και ασάλευτη. Το βλέμμα της χάνεται μπροστά. Σαλεμένη έλεγαν οι γειτονιές και τη μάνα μου. Τη μάνα μας. Η έκφρασή της απότομα σκληραίνει. Μα εκείνη ούτε που τους άκουγε. Ένα ελαφρό μηδίαμα απλώνεται στα χείλη της. Γέλαγε. Στη συζήτηση η Έλλη επισημαίνει. Ξέρεις τι, μέσα από τις επιλογές ενός ανθρώπου που τον διαλέγουν για ρόλους ως ανάπηρο, εκπαιδεύει την ίδια την κοινωνία. Ούτως ή άλλως, τουλάχιστον στο μυαλό μου είχα πάντα από την εφηβεία και μετά ότι θέατρο είναι μια μικρογραφία της κοινωνίας που ζούμε. Είτε της κοινωνίας που ζούμε στο παρόν, είτε αυτής που θα θέλαμε να ζούμε. Οπότε δεν μπορείς να αποκλείεις ανθρώπους από αυτήν. Συνεχίζει ο Χρήστος Καράς, σύμβουλος βιωσιμότητας και πράσινης πολιτικής, πρώην εκτελεστικός διευθυντής της στέγης Ιδρύματος Ωνάση. Είναι γύρω στα 60 με γκρίζα μαλλιά, φορά άσπρο πουκάμισο και κάθεται σταυροπόδι σε μια γκρίζα πολυθρόνα.
Από το 2013, αν δεν κάνω λάθος, η Στέγη εμπλέκεται σε ευρωπαϊκά προγράμματα και δίκτυα που στοχεύουν στην υποστήριξη, στην εκπαίδευση, στην προώθηση χορευτών με και χωρίς αναπηρία. Και έχουμε καταφέρει, πιστεύω, μέσα από αυτά τα πλέον αρκετά χρόνια, σχεδόν 10 χρόνια τώρα, να δημιουργήσουμε ένα μικρό φυτόριο ανθρώπων που αντιμετωπίζουν πάρα πολλά εμπόδια, το να μπουν μέσα στον επαγγελματικό χώρο της χορογραφίας και του χορού, διότι έχουν να προσφέρουν μία διαφορετική και εξαιρετικά πλούσια και ενδιαφέρουσα ιδέα και πρακτική γύρω από τον χορό. Δηλαδή, μιλάμε πέρα από οτιδήποτε άλλο, πέρα από τη συμπερίληψη, πέρα από τα δικαιώματα, πέρα από την ισότητα, μιλάμε και για ένα αισθητικό επίπεδο που είναι εξαιρετικά σημαντικό. Άλλο ένα στιγμιότυπο από το iDance, προσβασιμότητα ατόμων με αναπηρία στην εκπαίδευση του σύγχρονου χορού. Στο φωτεινό φουαγέ της Στέγης, μια νεαρή ξανθιά χορεύτρια σε αναπηρικό αμαξίδιο και ένας νέος ψηλός χορευτής, όρθιος δίπλα της, περιστρέφονται κρατώντας ο ένας το χέρι του άλλου. Έπειτα εκείνος τη σηκώνει ψηλά με το αμαξίδιό της. Ο Χρήστος Καράς προσθέτει. Είναι αδιανόητο σε μια κοινωνία η οποία πρεσβεύει δημοκρατικές αξίες να λέμε ότι ένα μερίδιο των ανθρώπων δεν έχουν δικαίωμα σε κάποια πράγματα που είναι αυτονόητα για τους άλλους. Δηλαδή, κατά κάποιο τρόπο, αυτά τα φράγματα που υπάρχουν είναι βαθιά αντιδημοκρατικά και πρέπει οπωσδήποτε να τα αποδομήσουμε και να πάψουν να υπάρχουν. Δηλαδή, αν πούμε ότι είναι μια προτεραιότητα να κάνουμε αυτό το άνοιγμα ή μάλλον το άνοιγμα να σπάσουμε αυτούς τους φραγμούς, τότε είναι μια προτεραιότητα και όπως άλλες προτεραιότητες πρέπει να μπει και αυτό στον προϋπολογισμό και στον προγραμματισμό. Διότι βεβαίως δεν είναι πάντα και κοινωνικά επιβεβλημένο. Δηλαδή θα μπορούσε να πει κανείς ότι θα έπρεπε μέσα στους στρατηγικούς στόχους και των κρατών να είναι σε ψηλότερο επίπεδο το θέμα της πρόσβασης και της συμμετοχής, το οποίο σε κάποιες χώρες ισχύει και σε άλλες πολύ λιγότερο. Και ενδεχομένως δεν υπάρχει αρκετή πίεση κοινωνική και μηντιακή σε αυτή την κατεύθυνση. Γενικότερα πρέπει να μπει στο επίκεντρο της προσοχής της κοινωνίας το θέμα της συμπερίληψης και στη συνέχεια πιέζονται περισσότερο και οι πολιτικές και οι πολιτικοί. Κείμενο στην οθόνη. Η μελέτη Time to Act διερευνά το πώς η συστηματική έλλειψη γνώσης στον πολιτιστικό τομέα δημιουργεί εμπόδια για τους ανάπηρους τόσο καλλιτέχνες όσο και κοινό. Καλύπτει 42 χώρες σε όλη την Ευρώπη, αλλά και πέρα από αυτήν. Από κάτω, τα λογότυπα του Βρετανικού Συμβουλίου, του προγράμματος Europe Beyond Access και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Διαγράμματα και κείμενο με γραφικά στην οθόνη. 87% των πολιτιστικών χώρων και φεστιβάλ δεν προσφέρουν προσβάσιμο επικοινωνιακό υλικό. Από κάτω, ένα τρίπτυχο φυλάδιο σχεδιάζεται με 2 διακεκομμένες γραμμές να οδηγούν σε 2 παύλες σαν το σύμβολο πλην. 88% των πολιτιστικών χώρων και φεστιβάλ δεν προσφέρουν προσβάσιμη διαδικασία αγοράς εισιτηρίων. 2 ασπρόμαυρα εισιτήρια σχεδιάζονται με διακεκομμένες γραμμές που οδηγούν σε 2 πλην. 81% των πολιτιστικών χώρων και φεστιβάλ δεν διαθέτουν προσβάσιμη ιστοσελίδα. Από κάτω, σχεδιάζεται ένα παραλληλόγραμμο με κουκίδες που αναπαριστά μια οθόνη με έναν κέρσορα και μια διακεκομμένη γραμμή που οδηγεί σε ένα πλην. 87% των πολιτιστικών χώρων και φεστιβάλ δεν εμπλέκουν ανάπηρα άτομα στη διαδικασία αξιολόγησης και επιλογής ή ανάθεσης. Από κάτω σχεδιάζεται ένας κύκλος με κουκίδες. Το περίγραμμά του γίνεται μαύρο, αφήνοντας εκτός ένα μικρό μέρος. Γραμμές από τον κύκλο οδηγούν σε 2 πλην. 28% των πολιτιστικών χώρων και φεστιβάλ παρουσιάζουν ή στηρίζουν έργα από ανάπηρους καλλιτέχνες. Μια μορφή τραμπάλας σχεδιάζεται από πάνω με ένα μικρό κύκλο στην κάτω πλευρά της. Λιγότερα από τα μισά διαθέτουν στρατηγική προσέγγιση των ανάπηρων ατόμων. Διατηρώντας τον κύκλο της τραμπάλας, σχεδιάζεται μια διαγώνια μαύρη γραμμή που τον χωρίζει στη μέση. Στην Ευρώπη, 41% των καλλιτεχνών δεν γνωρίζουν το καλλιτεχνικό έργο ατόμων με αναπηρία. Δίπλα στο κείμενο σχεδιάζεται ο κύκλος με τις κουκίδες. Από κάτω του διαγράφονται σε μαύρο χρώμα 4 ομόκεντρα ημικύκλια, το ένα κάτω από το άλλο. Πίσω στη συζήτηση, η Μέντι, έχοντας ρηγμένο στους ώμους της ένα μακρύ χοντρό κασκόλ, αναφέρει. Ο χορός έχει μια μεγάλη παράδοση, δυστυχώς, ο επαγγελματικός χορός, ο επαγγελματικός σκηνικός χορός, στον αποκλεισμό. Δηλαδή, ολόκληρη η ιστορία του μπαλέτου βασίστηκε στην έννοια της
του διαχωρισμού, δηλαδή πώς οι αριστοκράτες, Ιταλοί και Γάλλοι θα μπορούσαν να φανούν διαφορετικοί, να εκπαιδεύσουν με διαφορετικό τρόπο το σώμα και τη στάση τους από τα κατώτερα κοινωνικά στρώματα. Οπότε είναι κάτι που είναι πολύ βαθιά εγγεγραμμένο στον χορό, στις τεχνικές του και στον κλασικό και στο μοντέρνο χορό. Πρέπει κανείς να αποδομήσει λίγο αυτό το δίπολο αρτιμέλειας και αναπηρίας, θέτοντας υπό ερώτηση, νομίζω, τη βάση πάνω στην οποία έχει χτιστεί ο χορός. Δηλαδή, εγώ πάντα λέω ότι η είσοδος της αναπηρίας στο χορό για μένα στόχο έχει να αλλάξει τον ίδιο το χορό, όχι τόσο πολύ. Προφανώς είναι πολύ σημαντικό και για τους ανάπηρους η είσοδος στο χορό, αλλά αυτό είναι το διακύβευμα. Να δούμε με άλλα μάτια αυτή την τέχνη, να ορίσουμε με διαφορετικό τρόπο το σώμα, όπως είπες. Ποιο σώμα μπορεί να είναι χορευτής, ποια κίνηση μπορεί να είναι χορευτική, ακόμα και ποιο μυαλό μπορεί να γίνει χορογράφος, έτσι. Κατερίνα, στα κομμάτια της κομμωδίας σου, στα beats σου, μιλάς για τα μαλλιά σου, ναι, για το σεξ και για το πόσο... τα πάντα. Και για το πόσο καλό σεξ κάνει. Τέλος πάντων, είναι μεγάλη κουβέντα. Και για το φαγητό. Και σε πόσο. Η βασική μου ερώτηση είναι γιατί όλο το κομμάτι της ταυτότητας, της ορατότητας, της φωνής περνάει πάντα από βασικά ανθρώπινα χαρακτηριστικά. Και το σεξ είναι ένα πολύ βασικό ανθρώπινο χαρακτηριστικό. Η σεξουαλικότητα γενικότερα. Η σεξουαλικότητα, ναι. Ναι. Πόσο ευπρόσδεκτα ήταν τα αστεία σου αφού το απέκτησε τη βλάβη σου. Τα ερωτικού περιεχομένου κυρίως. Ναι, ξέρεις, δοκίμασα από περιέργεια, ξανέκανα την παράσταση μου About Sex ως άτομο με αναπηρία και πέρασαν εξίσου καλά και νομίζω είχε σαν ένα έξτρα αντίκτυπο γιατί σου συζητάει. Πρώτον ήτανε για την Ελλάδα, ήταν ριζοσπαστική παράσταση εξ αρχής, γιατί μιλούσα πάρα πολύ ανοιχτά. Όχι με χυδαίο τρόπο, αλλά με πολύ επεξηγηματικό τρόπο για το σεξ. Και πάρα πολλοί κόσμος που το έλειπε έρχονταν και μου λέγε είναι τόσο ωραίο να βλέπεις μια κοπέλα να μπορεί να... Μ' αρέσει με λένε κοπέλα. Να τα συζητάει αυτά. Και μετά, ως ανάπηρη, νομίζω είχα καταφέρει με την προηγούμενη μου παράσταση, το σχεδόν πέθανα, ο κόσμος να με δέχεται ακριβώς όπως είμαι. Οπότε το ότι συζητούσα τα ίδια θέματα του σεξ ως ανάπηρη ήταν εξίσου αστεία και ίσως με μία... Δεν ξέρω μόνο το πω ανακούφιση από το κοινό ότι ακόμα μπορώ να τα συζητάω αυτά και ας είμαι ανάπηρη. Δεν νομίζω ότι σε ένοιαζε. Νομίζω ότι ήταν απλώς επειδή με ξέραν ως κωμικό, η ιδιότητα μου ως κωμικός ξεπερνάει, έχει καταφέρει και ξεπερνάει το ότι είμαι άτομο με αναπηρία και είναι το νούμερο 1. Δηλαδή είμαι κωμικός που είναι ανάπηρη, δεν είμαι ανάπηρη κωμικό, νομίζω. Όλα αυτά τα χαρακτηριστικά έρχονται και φέρνουν το γεγονός της ανάπηρη μπροστά στον κόσμο για να το απομυθοποιήσει. Νομίζω ότι αυτό είναι η δύναμη της κωμωδίας και του γέλιου και ο αυτοσαρκασμός. Κυρίες και κύριοι, ο πιλότος θέλει να σας ενημερώσει ότι θα υπάρξουν μερικές αναταράξεις. Και ξεκινήσανε οι δύο ήρωες και τους πάτησε ένα αμάξι, ο Χριστός και η Παναγία. Κάνε λίγο. Jack, I'm flying. Θα βάλεις μουσική από πίσω τέτοιο. Έχουμε τα δικαιώματα, τα πήραμε τα δικαιώματα. Από Celine Dion, στείλε μήνυμα. Σε ένα λιμάνι, ο Γρηγόρης προχωρά με το αμαξίδιό του και έναν φίλο του προς το πλοίο. Ανοίγει διάπλατα τα χέρια του, όπως στην ταινία Τιτανικός. Προβάλλονται memes από τη σελίδα «Η αναπηρία είναι cool». Ο Σπύρος, στο αμαξίδιο με λεζάντα, έμεινε όρθιος παρά τις δυσκολίες. Οι ρόδες ενός αμαξιδίου σφινωμένες στην άμμο με λεζάντα όταν η λέξη «καθυλωμένος» αποκτά νόημα. Οι cool creeps Εντανίδη, σε σοκάκια στη Μύκονο. πώς το λένε τον Πελεκάνο, Πέτρο Παύλη πάνω.
ο Γρηγόρης στο φωτεινό δωμάτιο. Η Cool Crips ήταν μια ιδέα που είχαμε πριν 1,5 χρόνο περίπου, όταν σκεφτόμασταν ότι πρέπει κάπως να περάσουμε τα μηνύματα και να προσεγγίσουμε μεγάλη μάζα κόσμου. Και να αποφύγουμε φυσικά την επικρατούσα ρητορική για την αναπηρία που αναλώνεται συνήθως σε μουσικούλα, λύπηση και μιζέρια. Οπότε σκεφτήκαμε με τον Σπύρο τον Δανίδη να περνάμε τα μηνύματά μας με έναν πιο cool τρόπο. Οπότε φτιάχναμε memes, κάναμε post και σιγά σιγά κάναμε και κάποια βίντεο, σκεφτήκαμε να κάνουμε και κάποια events. Και όπως είπα και προηγουμένως, ο στόχος μας δεν είναι να κάνουμε εκδηλώσεις για ανάπηρους. Ο στόχος μας είναι να κάνουμε εκδηλώσεις που τους συμπεριλαμβάνουν όλους. Από εκεί και πέρα νομίζω ότι σιγά σιγά βλέπω και το impact που έχουμε σαν σελίδα, γιατί νιώθω ότι προσεγγίζουμε σιγά σιγά κόσμο που αλλάζει την νοοτροπία του, αρχίζει να μην τσιμπάει πλέον σε πράγματα που βλέπει στην τηλεόραση, στα media, στην καθημερινότητα, που συνήθως θεωρούνται ότι είναι αμαία friendly, αλλά στην πραγματικότητα απλά προωθούν τη λύπηση και το διαχωρισμό. Οπότε αυτός και βασικά είναι και ο στόχος μας, να αλλάξουμε λίγο το πώς βλέπουν οι άνθρωποι, οι μη ανάπηροι, τους ανάπηρους, αλλά και να κάνουμε και τη ζωή των αναπήρων λίγο πιο εύκολη, να τους βοηθήσουμε να αποδεχτούν το σώμα τους, να καταλάβουν και οι ίδιοι ότι δεν φταίει το σώμα που αντιμετωπίζουν εμπόδια, φταίει η κοινωνία σε αυτό. Τι άλλο. Αυτά. Πίσω στη συζήτηση, η Κατερίνα παίρνει το λόγο και αναφέρει. Η κομμωδία εμένα μου δίνει την ευκαιρία να μπορώ να είμαι τελείως ανοιχτή και ειλικρινής για τα πάντα. Καμιά φορά παραπάνω από ό,τι θέλει ο κόσμος, αλλά εντάξει να κάνουμε. Αυτό νομίζω το απομυθοποιεί και σταματάει, κόβει το φόβο, κόβει την τροπή. Δηλαδή, εγώ μπορώ να μιλάω για καθετήρες για ώρες. Και μπορώ να μιλάω για τις λειτουργίες του σώματος, είτε για τις ανάγκες τουαλέτες, να μιλάω για κόπρανα, μπορώ να μιλάω για κινητικά όργανα, μπορώ να μιλάω για περίοδο. Ώρες μπορώ. Νομίζω ότι όταν γελάς, ανοίγεις. Είσαι πιο ανοιχτός να δεχτείς ιδέες και εγώ το ξεκίνησα καθαρά γιατί πραγματικά ήθελα να περιγράψω ότι μου συνέβη, το οποίο εγώ το έβρισκα πάρα πολύ αστείο. Το πώς κατέληξα να γίνω ανάπηρη και νομίζω είναι πολύ αυτό. σημαντικό που την παρουσίασες βασικά. Γιατί μπορείς το κοινό που είχες, το κοινό που αποκτάς ή συνεχίζεις να έχεις, δεν θα σου πω μόνο με του γέλιου, μέσω της κωμωδίας που είναι τέχνη, να μπορεί να απομυθοποιήσει το ότι η βλάβη, ο ανάπηρος ζει δύσκολα, βιώνει μια προσωπική τραγωδία και να αντιληφθούμε ότι απλά βιώνει, ότι απλά ζει. Αυτό. Ότι είναι μέρος ανθρώπινης ποικιλομορφίας. Στιγμιότυπα από το Athens Pride, Φεστιβάλ Υπερηφάνειας Αθήνας 2022. Η Κατερίνα Βρανά είναι επισκηνή στο αμαξίδιό της και μιλά σε πλήθος κόσμου που βρίσκεται από κάτω. Παρεμβαίνει ο Γιώργος Καπουτζίδης. Για Μανουέλα το μετέφρασες. Μπράβο, να τα λέμε όλα. Καύλα, Μανουέλα, καύλα. Η Κατερίνα δίπλα του ανοίγει αστειευόμενη τα πόδια της διάπλατα. Πίσω στη συζήτηση. Εγώ σας Σπύρος δηλώνω ανάπηρος και όχι κάτι άλλο, επειδή είμαι περήφανος για την ταυτότητά μου. Και αυτό είναι ένα κοινό γνώρισμα με τη ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα. Οπότε, Θάλιο, έχω μια πολύ βασική ερώτηση. Πώς μπορεί να γίνει ένα φεστιβάλ, ένα event προσβάσιμο, καθολικά προσβάσιμο? Η Θάλια Κιούση είναι 36 ετών, με γκρίζα σγουρά καρέ μαλλιά, φορά μπες μπλούζα και μακριά γκρι πλισέ φούστα. Νιώθω ότι ίσως είναι καλύτερα να μιλήσω μέσα από το παράδειγμα του Athens Pride, που είναι το φεστιβάλ υπερηφάνειας που γίνεται στην Αθήνα από το 2005. Και είμαι περήφανη που είμαι μέρος αυτού, γιατί είναι ένα φεστιβάλ το οποίο άρχισε πολύ νωρίς να αντιλαμβάνεται ότι αποκλείει κόσμο και άρχισε από νωρίς να μπαίνει στη διαδικασία πρώτης προσβασιμότητας και μετά της συμπερίληψης και έχουμε ακόμα πολλά βήματα να κάνουμε.
Αλλά θεωρώ ότι είμαστε από τα λίγα και από τα πρώτα φεστιβάλ που το καταφέραμε αυτό και δεν το λέω για να ξεχωρίσουμε, το λέω γιατί είναι ένα φεστιβάλ που έρχεται πάνω από 100.000 κόσμος πλέον και ένα από τα θέλω μας στη συμπερίληψη είναι να είμαστε ένα παράδειγμα προς μίμηση, ένα παράδειγμα για συνέργεια, ώστε αυτή τη φωτιά που μας έχουν ανάψει σε συνθήκες που θέλουμε να είμαστε περισσότερο στη συμπερίληψη και στο ανήκειν και να είμαστε όλα μας μαζί, να πάει και στις συνεργασίες μας και στα υπόλοιπα φεστιβάλ. Στιγμιότυπα από μουσικές συναυλίες στη σκηνή του Athens Pride, Φεστιβάλ Υπερηφάνειας Αθήνας 2022. Διερμηνείς νοηματικοί στην άκρη της σκηνής μεταφράζουν τους στίχους στο ρυθμό της μουσικής. Φωτορυθμικά και καπνοί πλημμυρίζουν τη σκηνή. Πίσω στη συζήτηση, η Θάλια υπογραμμίζει. Είμαστε από τα πρώτα φεστιβάλ που είχαμε διερμηνία ελληνικής νοηματικής επισκηνής. Και όχι απλή διερμηνία σε χαιρετισμούς, είχαμε καλλιτεχνική διερμηνία στα τραγούδια. Αυτό συνέβη περίπου το 2013-2014. Τι έγινε όμως, πώς ήρθε αυτό? Ήρθε η ίδια η κοινότητα ΛΟΑΤΚΙ κοφών ατόμων και το διεκδίκησε. Και μέσα από αυτή τη διεκδίκηση αρχίσαμε σιγά σιγά να βλέπουμε πώς μπορούμε να το κάνουμε μαζί. Και αυτό που είδαμε που ήταν πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι δεν μπορούσαμε να αποφασίσουμε μόνα μας τι να κάνουμε. Άρα εδώ έρχονται ανάπηρα άτομα, συνεργάτες, τα οποία μας βοηθούσαν σιγά σιγά αυτό που κάνουμε να είναι λειτουργικό. Έτσι, αν το θες, έχουμε πολλές συνεργασίες με και αναπηρικούς οργανισμούς, να το πω έτσι, και ανάπηρα άτομα, ώστε ό,τι σχεδιάζουμε να γίνεται και μαζί τους, να το δοκιμάζουν και να έχουμε την ανατροφοδότηση. Συνεχίζει η Έλλη. Όπως κάθεται σε θέση προφίλ, μια επιδαπέδια φωτεινή στήλη δίπλα της τονίζει ακόμα περισσότερο τα κόκκινα μακριά μαλλιά της. Επειδή έχω την εμπειρία σε όλες τις παραστάσεις στις οποίες συμμετείχα, να δω πώς λειτουργεί μια καθολική προσβασιμότητα. Δεν είναι ότι αντιλαμβάνεσαι ότι αυτό που προετοιμάζεις το δίνεις στο θεατή χωρίς όρους, δηλαδή χωρίς φραγμούς, ότι σε σένα θα πάει, σε σένα δεν θα πάει. Είναι ότι νιώθεις ολοκληρωμένο το έργο σου. Το έργο ως φορέας, το έργο ως ομάδα, το έργο ως καλλιτέχνης μεμονωμένα και νιώθεις μια ολοκλήρωση. Είναι πολύ ωραίο να βοηθάς τον άνθρωπο να νιώσει την πέρυψη, την ευχαρίστηση. Κείμενο στην οθόνη με γραφικά σε γαλάζιο φόντο. Αναφορά σε βασικούς όρους γύρω από την προσβασιμότητα περιεχομένου. Υποσημείωση. Προσβάσιμο περιεχόμενο ονομάζουμε το υλικό το οποίο φτάνει στο κοινό ισότιμα, χωρίς να χάνεται ουσιώδης πληροφορία του εκάστοτε έργου. Οι υπηρεσίες προσβασιμότητας είναι τα μέσα τα οποία εφαρμόζονται ώστε να μεταδοθεί το έργο προς το κοινό. 1. Τι είναι ακουστική περιγραφή? Η προφορική αφήγηση με την οποία περιγράφονται στοιχεία της εικόνας ενός έργου, διευκολύνοντας την κατανόησή του από άτομα με οπτική βλάβη. Σχηματίζονται από κάτω το σύμβολο των ραδιοκυμάτων με τις 3 παράλληλες καμπύλες γραμμές, το περίγραμμα ενός αυτιού και ένα μάτι με μια διαγώνια γραμμή στη μέση. 2. Και τι είναι η διερμηνία στη νοηματική γλώσσα? Η ταυτόχρονη διερμηνία στη νοηματική γλώσσα των προφορικών και ηχητικών στοιχείων ενός έργου που διευκολύνει την πρόσληψή του από τους χρήστες της γλώσσας. Από κάτω σχεδιάζονται το σύμβολο των ραδιοκυμάτων και 3 χέρια με τα δάχτυλα σε διαφορετικές θέσεις που σχηματίζουν τις χειρομορφές των γραμμάτων ε, νι και γ, δηλαδή τα αρχικά της ελληνικής νοηματικής γλώσσας. 3. Τι είναι ο υποτιτλισμός για κοφά και βαρύκο άτομα? Η προβολή, σε μορφή υποτίτλων, του ηχητικού περιεχομένου ενός έργου, όπως είναι ο προφορικός λόγος, η ήχη, μέσα σε αγγείλη ήχος πληκτρολόγησης και η μουσική, μέσα σε αγγείλη απαλή μουσική. Επιπλέον, με τη χρήση ονομάτων, διακριτικών ή και χρωμάτων, αναφέρεται ο ομιλητής ή η ομιλήτρια. Αριστερά του κειμένου αναγράφονται με κίτρινα μικρά γράμματα η λέξη ομιλητής και με ροζ η λέξη ομιλήτρια. 4. Τι είναι το αισθητηριακά φιλικό περιβάλλον?
Το αισθητηριακά φιλικό περιβάλλον είναι σχεδιασμένο για άτομα που έχουν μια αισθητηριακή δυσλειτουργία ή μια διαταραχή αισθητηριακής επεξεργασίας και αποσκοπεί να είναι πιο φιλικό προς τις αισθήσεις. Από κάτω σχεδιάζονται ένα μάτι, ένα αυτί, μία μύτη, ένα στόμα με τη γλώσσα έξω και ένα χέρι. 5. Τι είναι η απλή γλώσσα? Η χρήση της απλής γλώσσας κάνει το περιεχόμενο πιο κατανοητό σε ανθρώπους με νοητικές βλάβες. Δεν υποβαθμίζει το περιεχόμενο και την ουσία του λόγου, αλλά αφαιρεί την πολυπλοκότητα στην έκφραση. Κάτω από το κείμενο σχεδιάζεται από τη μία μεριά το μικρό γράμμα α και στην άλλη άκρη το γράμμα β. Τα ενώνει μια μπερδεμένη λευκή λωρίδα. Έπειτα η λωρίδα ισιώνει. Πίσω στη συζήτηση ο Σπύρος σημειώνει. Το κοινό έδαφος που βρίσκουμε πολλοί άνθρωποι, οι οποίοι είμαστε στο περιθώριο, είναι η καταποίηση και ο αποκλεισμός. Είναι το ότι τα δικαιώματά μας ως άνθρωποι θεωρούνται προνόμια, θεωρούνται κάτι περαιτέρω, θεωρούνται ότι μια γυναίκα που θα ζητήσει άδεια όταν έχει περίοδο, ότι εκμεταλλεύεται τη φύση της. Ένας ανάπηρος που θα ζητήσει άδεια επειδή έχει μια σωματική δυσκολία εκείνη τη μέρα, ότι εκμεταλλεύεται τη βλάβη του και το ότι είναι ανάπηρος. Και γενικά μόλις πάμε να διεκδικήσουμε το χώρο μας, κατευθείαν θεωρείται ότι πάμε να κλέψουμε το σύστημα, ζητώντας ουσιαστικά τη θέση μας μέσα στην κοινωνία. Και η απορία που έχω... Αυτό λέω την άνεση μας. Ναι, ακριβώς. Όχι να κολοβαρέσουμε. Την άνεση και πρόσταση στην καθημερινότητα. Ουσιαστικά την ισότιμη θέση. Να βρισκόμαστε ισότιμα στον χώρο. Ένα σημαντικό κομμάτι που πρέπει να υπογραμμιστεί είναι ουσιαστικά το ότι ανάπηροι άνθρωποι, ΛΟΑΤΚΙ άτομα, γυναίκες που βιώνουν καταπίεση από την πατριαρχία, πρόσφυγες, μετανάστες, έχουμε ουσιαστικά κοινό έδαφος αποκλεισμού. Το πρώτο δείγμα πολιτισμού στην ανθρώπινη ιστορία είναι ένα οστό το οποίο δέχτηκε φροντίδα, δέχτηκε περίθαλψη. Ουσιαστικά δεν αφήσαμε ένα σπασμένο πόδι να σκοτώσει κάποιον. Και αυτή η έννοια, η πολιτιστική, ουσιαστικά δείχνει και την αξία της ανθρώπινης φύσης. Αναδεικνύει το ότι η αναπηρία επιβάλλεται από αυτόν που δεν θα σε φροντίσει, από αυτόν που θα πει ότι ας τον αφήσουμε αυτόν που είναι αδύναμος, σωματικά. Και στο κάτω-κάτω ότι η αναπηρία είναι ζήτημα πολιτικό. Ότι το ναζιστικό αφήγημα, ας πούμε, το οποίο το είχαμε έντονα στην Ελλάδα για πολλά χρόνια και μάλλον υπάρχει ακόμα, θεωρείται ότι ένας γενετικά κατώτερος άνθρωπος δεν έχει την ίδια αξία ζωής με έναν άριο. Ο Πάνος νοηματίζει. Είμαι γενετής κοφός και έχω μεγαλώσει σε έναν κόσμο κοφών. Σήμερα ένιωσα σαν να υπήρξε μια γέφυρα επικοινωνίας μεταξύ μας. Σαν να μου ανοίξατε την πόρτα και να με καλωσορίσατε στο δικό σας κόσμο. Η σημερινή συζήτηση μου έδωσε να καταλάβω ότι ο καθένας μας έχει τις δικές του δυνατότητες, τα δικά του προσόντα. Ο καθένας μας θέτει τους δικούς του στόχους και παλεύει για αυτούς. Επίσης, είναι σαφές ότι είναι πολύ σημαντική η μεταξύ μας στήριξη. Όταν ο ένας στηρίζει τον άλλον, μπορούμε να φτάσουμε πολύ ψηλά. Πραγματικά είμαι πολύ χαρούμενος που σας γνώρισα όλες και όλους σήμερα. Ήταν για μένα ένα μάθημα ζωής αυτή η συζήτηση. Κρατάω από όλο αυτό σήμερα τη συνεργασία, τη θέληση και την επιμονή. Η διερμηνέας νοηματικής ολοκληρώνει τη μετάφραση του Πάνου. Τη σκητάλη παίρνει η Μέντι, εκφράζοντας και αυτή με τη σειρά της την άποψή της για τη συνέχεια. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να υπάρξει ένας συντονισμός, μια γνωριμία καλύτερη. Χρειάζεται δουλειά ταυτόχρονα σε τόσα πολλά διαφορετικά επίπεδα. Δηλαδή είναι να βγούμε όντως στη σκηνή, είναι να δημιουργήσουν καλλιτέχνες με αναπηρία. Είναι η πληροφόρηση των ανθρώπων στις πολιτιστικές οργανώσεις που πρέπει να ευαισθητοποιηθούν γύρω από αυτά τα θέματα. Δηλαδή είναι η εκπαίδευση. Έχω έναν γιο που είναι τώρα 7 χρονών και πριν από 2 χρόνια του έδειξα ένα βίντεο χορού στο YouTube και το παρακολούθησε και μετά τον είδα λίγο σκεπτικό και του λέω τι σκέφτεσαι, μου λέει
πού ήτανε το αμαξίδιο? Και μου πήρε λίγο χρόνο να συνειδητοποιήσω τι συνέβαινε στο μυαλό του και τι μου έλεγε, αλλά συνειδητοποίησα ότι όντως, επειδή παρακολουθούσε τα πράγματα στα οποία εμπλέκομαι και που κάνω εγώ, δεν είχε δει ποτέ παράσταση χωρίς αμαξίδιο. Οπότε γι' αυτόν ο ορισμός του χορού ήταν κάτι που κάνουν άνθρωποι με αμαξίδια με ανθρώπους που δεν είναι σε αμαξίδιο, ας πούμε. Και αυτό νομίζω ότι είναι πάρα πολύ ελπιδοφόρο. Δηλαδή ότι ένας άνθρωπος μπαίνει σε αυτόν τον κόσμο που είναι προσβάσιμος και μετά έχει γίνει δουλειά. Έχει γίνει αυτό που πρέπει για το μέλλον. Κατερίνα, πρώτα θα μας μιλήσεις λίγο... Κοίτα, σκάλεσα όλους εδώ σήμερα. Βασικά, αυτό που είπε ο Πάνος, μπράβο Πάνο, νομίζω η συνεργασία μεταξύ μας είναι πάρα πολύ σημαντική. Εγώ από σένα κυρίως και τη σελίδα που είσαι εσύ έχω μάθει πάρα πολλά πράγματα και έχω γελάσει πάρα πολύ. Νομίζω ότι είναι η κατάλληλη στιγμή, κάτι έχει γίνει στην Ελλάδα τώρα και είναι η κατάλληλη στιγμή να γίνει αυτό το τσακ, το βήμα ηγετικό θέσο. Δεν θέλω να πω βήμα γιατί στην κινητική αναπηρία αυτό είναι δύσκολο. Για να γίνει η αλλαγή και η εκπαίδευση και να πει πια η αναπηρία να είναι μέρος του αφηγήματος. Η Θάλια, με ήρεμο βλέμμα, παρακολουθεί την Κατερίνα και έπειτα εκφράζει τις δικές της σκέψεις. Εμένα η σκέψη μου τώρα που μιλάμε είναι απλά να συμπληρώσω, γιατί συμφωνώ πάρα πολύ με όσα υπόθηκαν, ότι θα ήθελα και μέσα μας το κάθε άτομο να δούμε ότι τα προσωπικά μας βιώματα δεν διαφέρουν τόσο πολύ από του διπλανού και της διπλανής μας. Για να βάλω ένα παράδειγμα, ας πούμε, και τα ΛΟΑΤΚΙ άτομα και τα ανάπηρα άτομα μεγαλώσανε πολύ συχνά σε ιδρύματα, πολύ συχνά βγαίνοντας από το καλούπι ενός κανονιστικού πρότυπου. Εμείς στην κοινότητα λέμε ότι τα LGBT δικαιώματα είναι ανθρώπινα δικαιώματα. Εμείς στην αναπηρική κοινότητα λέμε ότι τα αναπηρικά δικαιώματα είναι ανθρώπινα δικαιώματα. Μόνο μαζί θα πάμε μπροστά. Όσο βλέπουμε ότι είμαστε καταπιεσμένα άτομα από το προνόμιο και την κανονιστικότητα, τα κανονιστικά καλούπια και πιαστούμε χέρι-χέρι και πάμε, μπορούμε να διεκδικήσουμε, μπορούμε να χειραφετηθούμε και μπορούμε να κερδίσουμε. Κλείνοντας, το λόγο στη συνέχεια παίρνει η Έλλη. Εγώ ευελπιστώ και θέτω ως στόχο μονίμως να πάψει η κοινωνία να έχει μια διάθεση ιατροκεντρική σε όποιον έχει βλάβη, είτε κινετής είτε επίκτητη. Δηλαδή να μην βλέπει ένα ανάπηρο άτομο ως ένα ποσοστό επιτροπής, αλλά ανθρωποκεντρικά και να αναγνωρίζει τις εμπειρίες και την προσωπικότητα του καθενός μεμονωμένα, ως μοναδικότητες. Λοιπόν, να σε ευχαριστήσω τον καθένα και την καθεμία ξεχωριστά. Να ευχαριστήσουμε τη στέγη που μας φιλοξένησε εδώ. Να ευχαριστήσουμε τη Liminal που επιμελείται της προσβασιμότητας. Είναι πολύ σημαντικό και αυτό. Και να κλείσω με ένα πολύ απλό πράγμα. Το ότι είμαστε ανάπηροι άνθρωποι, αυτό είναι cool να το λέμε, για να παυθάρω λίγο και τον εαυτό μου. Δεν είμαστε απλά άτομα που κινούνται ή ζουν με διαφορετικό τρόπο. Είμαστε άτομα τα οποία βιώνουν μια καταπίεση, όπως την βιώνουν και άλλοι άνθρωποι. Και αυτό είναι σημαντικό να το λέμε και να το προβάλλουμε και να το φέρουμε και στη σκηνή και στο φακό και όπου αλλού μπορούμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Τίτλοι τέλους. Μια παραγωγή της στέγης του Ιδρύματος Ωνάση, στο πλαίσιο του ευρωπαϊκού προγράμματος Europe Beyond Access, που συγχρηματοδοτείται από το πρόγραμμα Δημιουργική Ευρώπη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σύλληψη και επιμέλεια Πάσκου Αβοριά, Δημήτρης Θεοδωρόπουλος. Σενάριο και έρευνα Χρήστος Παπαμιχαήλ, Σπύρος Νταντανίδης. Καλλιτεχνική διεύθυνση Χρήστος Αρής. Οργάνωση παραγωγής Πάσκου Αβοριά. Επιμέλεια περιεχομένου Ελιζαμπέτα Γεωργιάδου. Συντονισμός και εκτέλεση παραγωγής βίντεο Σμαράγδα Δογάνη.
Εκτέλεση παραγωγής βίντεο, Αγγελική Αυγέρη, Χριστίνα Αντσακλή. Καλλιτεχνική επίβλεψη motion graphics, Κωνσταντίνος Χαϊδαλής. Animation, Ζήνα Παπαδοπούλου, Oval Image Animation and Design. Επιμέλεια υποτίτλων, Βασίλης Δουβίτσας. Μετάφραση και υποτιτλισμός, Authorwave. Μουσικό κομμάτι, Κωνσταντής. Still Photographer, Παύλος Φυσάκης. Συμμετέχουν με αλφαβητική σειρά: Κατερίνα Βρανά, Έλλη Δρίβα, Χρήστος Καράς, Αντιγόνη Καρνεσιώτη, Θάλια Κιούση, Μέντι Μέγα, Μπετίνα Παναγιωτάρα, Χρήστος Παπαμιχαήλ, Παναγιώτης Παράσχου, Πατρίτσια Τόσκα, Γρηγόρης Χρυσικός. Συντονίζει ο Σπύρος Δαντανίδης. Διερμηνής ελληνικής νοηματικής γλώσσας, Μανουέλα Καγιοπούλου, Άννα Λιάκου. Παραγωγή ακουστικής περιγραφής και διερμηνία στην ελληνική νοηματική γλώσσα, Liminal. Διερμηνία στην ελληνική νοηματική γλώσσα, Όλγα Δαλέκου, Ανδρέας Πλεμένος, Ανδρονίκη Ξανθοπούλου. Μαγνητοσκόπηση διερμηνία στην ελληνική νοηματική γλώσσα, Δήμητρα Τριανταφύλου. Σενάριο ακουστικής περιγραφής, Κερασία Μιχαλοπούλου. Αφήγηση ακουστικής περιγραφής, Μαρία Θρασιβουλίδη. Ηχοληψία ακουστικής περιγραφής, Ιω Χάλδα. Η ηχογράφηση της ακουστικής περιγραφής έγινε στα στούντιο της Basement Productions. Σκηνοθεσία, Σταύρος Πετρόπουλος. Παραγωγή, Λεωνίδας Κωνστανταράκος, Σταύρος Πετρόπουλος. Διεύθυνση φωτογραφίας, Γιώργος Κουτσαλιάρης. Εικονολήπτες, Ιβάνς Γιώβας, Βαγγέλης Λαΐνας, Ξενοφόντας Βαρδαρός, Γιάννης Φαφουτάκης. Ηχοληψία, Ιάσονας Θεοφάνου. Μοντάζ, Κατερίνα Ρέκα. Διευθυντής παραγωγής, Γιώργος Τσακύρης. Σκηνογραφία, Δήμητρα Λιάκουρα. Βοηθός σκηνογράφου, Μανίνα Τριανταφυλοπούλου. Φροντιστής, Γιάννης Χατζησταυρής. Ηλεκτρολόγος, Θανάσης Κυρίτσης. Βοηθή ηλεκτρολόγου, Σταύρος Παπαδόπουλος, Βλάσιος Παπαπετρόπουλος. Συντονισμός παραγωγής, Ολυμπία Καλτσά. Βοηθή παραγωγής, Κώστας Αντάραχας, Γιώργος Καραγιάννης. Ηχογράφηση voice-over, Liminal. Μίξη ήχου, Ιάσονας Θεοφάνου. Χρωματική επεξεργασία, Γιάννης Κανάκης. Ενοικίαση εξοπλισμού, Rent Photo Video. Στέγη Ιδρύματος Ωνάση. Διευθύντρια Πολιτισμού, Αφροδίτη Παναγιωτάκου. Αναπληρωτής Διευθυντής Πολιτισμού, Δημήτρης Θεοδωρόπουλος. Τεχνική Υπηρεσία Πολιτισμού. Τεχνικός Διευθυντής, Λευτέρης Καραμπίλας. Deputy Technical Director, Phil Hills. Τεχνική Φωτισμού, Κώστας Αλεξίου, Ιάκωβος Μπιτσάκης, Γιακουμής Γκίκας. Τεχνική ήχου, Γιάννης Γλιάτης, Αλέκος Τζοβάρας. Εκτέλεση παραγωγής, Δανάη Γιαννακοπούλου. Τμήμα Επικοινωνίας και Περιεχομένου. Group Communication and Content Manager, Δημήτρης Δρίβας. Content Leader, Αλέξανδρος Ρουκουτάκης. Campaign Manager, Ελισάβετ Πανταζή. Head of Creative, Χρήστος Αρής. Ωνάσης Media Office, Βάσο Βασιλάτου, Κατερίνα Ταμβάκη. Social Media Manager, Βασίλης Μπίμπας. Συμπληρωματικό υλικό. Το άλλο μου εγώ. Work in Progress χορογραφία της Σοφία Ζάγκα στο πλαίσιο του EBA, Europe Beyond Access, Δεκέμβριος 2021. Στιγμιότυπα από τα γυρίσματα της ταινίας Handbrake 2021. Απόσπασμα από τη θεατρική παράσταση Μεταξία της ομάδας Θέαμα. Στιγμιότυπα από το Athens Pride, Φεστιβάλ Υπερηφάνειας Αθήνας 2022. Memes και στιγμιότυπα από τη σελίδα Η Αναπηρία είναι cool. Στιγμιότυπα από το iDance, προσβασιμότητα ατόμων με αναπηρία στην εκπαίδευση του σύγχρονου χορού 2017. Ευχαριστίες. Ντόρα Βουγιούκα, Χριστίνα Λιάτα, Χριστίνα Παναγιωτάκου. Ωνάσης.